Έχουμε μάθει ότι ο Άδης βρίσκεται κάτω από τη γη και ο Θεός πάνω στον ουρανό, στα σύννεφα. Είναι λίγο αφελής η περίπτωση. Εάν πάρουμε σαν δεδομένο ότι ο Θεός βρίσκεται ανάμεσά μας, είναι σωστό να παραδεχτούμε ότι οι ψυχές των νεκρών, αφού είναι στο Θεό, πηγαίνουν στο χώρο του Θεού, δηλαδή βρίσκονται ανάμεσά μας και όχι κάτω από τη γη όπως η αμαρτωλοί, ή πάνω στον ουρανό όπως οι αγαθοί. Εάν όχι, τότε πού πηγαίνουν οι ψυχές των ανθρώπων πεθαίνοντας? Παιδιά, προσέξτε. Επειδή πάντοτε ήταν μία εικόνα ότι ο Άδης είναι στη γη, αλλά δεν είναι στη γη ο Άδης, αναμφισβητήτως. Θα δείτε ακόμα και στην υμνογραφία μας εικόνες ότι κατήλθες εν της κατωτάτης της γης. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης. Λέμε για τον Χριστό, κατέβηκε δηλαδή στα κατώτατα της γης, δηλαδή στον Άδη. Μην πάτε μακριά όμως. Στην οδή του ο Ιωνάς λέγει το εξής, ότι όταν τον κατάπια το ψάρι και ήταν στην κοιλιά του Κήτους, ξέρετε πως αποκαλεί την κοιλιά του Κήτους? Την αποκαλεί Άδη. Είναι εικόνα όμως, για να δείξει τον τόπο το σκοτεινό, τον τόπο τον χωρισμένο από το φως, τον τόπο που είναι χωρισμένος και από τους ανθρώπους, από την κοινωνία των άλλων ανθρώπων. Συνεπώς, ο Θεός βεβαίως είναι πανταχού παρών, αλλά ο Άδης δεν είναι στη γη, ούτε φυσικά ο παράδεισος προς τον οποίο πηγαίνουν τώρα οι ψυχές, όχι στη Βασιλεία του Θεού. Υπάρχει διάκριση μεταξύ παραδείσου και Βασιλείας Θεού. Ο παράδεισος είναι ο τόπος των ψυχών, ο χώρος των ψυχών, των δικαίων, που περιμένουν την Ανάσταση και που θα ενωθούν οι ψυχές με τα παλιά τους ανακαινισμένα πλέον σώματα, και τότε θα μπουν στη Βασιλεία του Θεού. Έτσι, ο Άδης δεν είναι στη γη και ο παράδεισος δεν είναι στα σύννεφα. Και ο Άδης και ο παράδεισος που είναι, μόνο ο Θεός το ξέρει. Είναι κάτι που δεν μπορούμε τίποτα να πούμε και τίποτα να προσδιορίσουμε. Ξαναλέγω, μόνο ο Θεός το ξέρει. Ξέρουμε μόνο τούτο, ότι ο Άδης είναι ο τόπος, ο σκοτεινός, η απουσία του Θεού εκεί που πηγαίνουν οι ψυχές των αμαρτωλών ανθρώπων. Δεν είναι η κόλαση ο Άδης, αλλά είναι η πρόγευση της κολάσεως. Ο παράδεισος είναι ο τόπος ο φωτεινός, είναι η κοινωνία με τον Χριστό, αλλά όχι σε πληρότητα, γιατί λείπει το σώμα. Κοιτάξτε εκείνα που λέγαμε στο μάθημά μας προηγουμένως, για τους γνωστικούς που λέγουν ότι είναι αρχή του κακού, το κακό είναι το σώμα, η ύλη. Κοιτάξτε πόσο μακριά είναι. Το σώμα δεν είναι αιτία του κακού, η προαίρεση είναι η αιτία του κακού. Αν σας πούν πού είναι το κακό, θα λέγατε στην προαίρεση, και μόνο στην προαίρεση είναι η αιτία του κακού. Συνεπώς, το σώμα θα αναστηθεί και θα συμβασιλεύσει μετά της ψυχής εις τους αιώνας των αιώνων μέσα στη Βασιλεία του Θεού. Θέλετε? Με αυτά τα μάτια μας θα δούμε τον Ιησού Χριστόν δοξασμένον. Θα τον δούμε με αυτά τα μάτια μας καθώς εστί. Ανακαινισμένα μάτια, ανακαινισμένο σώμα, αλλά το σώμα που πήραμε όταν είμαστε εδώ στη γη, άφθαρτο και αθάνατο. Έτσι δεν γνωρίζουμε πού είναι ο παράδεισος και πού είναι ο Άδης. Ο Θεός βεβαίως είναι πανταχού παρών, είναι και στον Άδη, αλλά εκεί δεν δείχνει την παρουσία του. Είναι και στον παράδεισον, εκεί δείχνει την παρουσία του, όπως και όλη του η δόξα είναι στη Βασιλεία του. Αυτά είχα να απαντήσω και για αυτήν την απορία.